Προσωρινά κρατούμενος κρίθηκε με τη σύμφωνη γνώμη ανακριτή και εισαγγελέα ο 50χρονος που συνελήφθη μετά από καταγγελία της μητέρας ενός 5χρονου κοριτσιού για ασέλγεια. Έχοντας σε βάρος του διώξει σε βαθμό κακουργήματος για αποπλάνηση κατ' εξακολούθηση, κατάχρηση σε ασέλγεια ανηλίκου από φιλικό πρόσωπο της οικογένειας και για βιασμό, ο ίδιος υποστήριξε την αθωότητά του για την υπόθεση, καθώς όπως περιέγραψε κατά την απολογία του, ουδέποτε έχει βρεθεί μόνος με το κοριτσάκι στον ίδιο χώρο. Επικαλέστηκε μάλιστα και μάρτυρες που μπορούν, όπως είπε, να επιβεβαιώσουν τους ισχυρισμούς του. Με αγωνία η μητέρα του 50χρονου περίμενε την έκδοση της απόφασης, με την ίδια να καταραίει και να χάνει τις αισθήσεις της στο άκουσμα της προφυλάκησης. Η υπόθεση ήρθε στο φως όταν η μητέρα του παιδιού, την ώρα που έκανε μπάνιο το κοριτσάκι της, διαπίστωσε ερυθρότητα στο κορμάκι του. Όταν ρώτησε το παιδί τι είχε συμβεί, εκείνο άρχισε να περιγράφει ότι κάποιες φορές την έκανε μπάνιο ο 50χρονος και ότι έπαιζαν μαζί διάφορα παιχνίδια. Στο μεταξύ, το δρόμο για τη φυλακή έδειξαν ανακριτής και εισαγγελέας και στον 52χρονο που συνελήφθη, όταν στο αυτοκίνητό του βρέθηκαν σακούλες με πάνω από 3 κιλά χασίς. Η δίευξη ήταν για κακουργηματική μεταφορά, διακίνηση με τη μορφή της μεταφοράς και της κατοχής. Σύμφωνα με τον συνηγορό του, ο κατηγορούμενος ισχυρίστηκε ότι η ποσότητα προορίζονταν για δική του χρήση. Είπε μάλιστα ότι έπεσε θύμα των απλήρωτων γραμματείων του Αλβανού εμπόρου, από τον οποίο προμηθεύθηκε την ναρκωτική ουσία. Υποστήριξε ότι είναι χρήση χρόνια ενδικής κάναβης και στην προηγούμενη περίπτωση είχε πάει την προηγούμενη μέρα να προμηθευτεί κάποια ποσότητα ναρκωτικής ουσίας εκεί σε σύγχρονα ένας Αλβανός ο οποίος τροφοδοτούσε με εκεί και ποσότητας και πήρε την ποσότητα αυτή. Αυτός έφευγε ο Αλβανός, είπε την άλλη μέρα το πρωί θα πάει να την πάρει και βάσει περιπτώσει ας πούμε πιστεύει φωνή ότι ο Αλβανός επειδή κάτι χρωστούσε φαίνεται στην αστυνομία προφανές, είναι ολοφάνερο, τον έδωσε την ποσότητα ότι θα προμηθευόταν και τον πήρανε, αντί να πάρουν τους πολίτες, παίρνουν τους αγοραστές.